Παιδιά, welcome back to my channel. Είμαστε εδώ στην Αντίπαρο με το φίλο μου τον Γιάννη και θα κάνουμε ένα food review σε κρουασάν τσόκο μπανάνο. Τσόκο μπανάνα. Λοιπόν, μπουκιά. Πρώτη μπουκιά. Ξέρετε, είναι πιο ωραίο από το κανονικό. Γιατί το κανονικό είναι λίγο βαρετό. Σίγουρα. Αυτό έχει πολύ ωραία υφή. Λοιπόν, βάζω. Άλλη μία. Κάνουμε review. Εσύ πώς το βάζεις? Περίμενα να το περιγράψουμε. Μου αρέσει πολύ η μπανάνα, πάρα πολύ. Η σοκολάτα θα μπορούσε να είναι και καλύτερη. Είναι τραγανό, έχει ωραίο σχήμα. Το μέγεθος είναι ωραίο. Θα βάλω ένα... 3 ευρώ, 3 ευρώ, πέφτει, είναι πολύ ακριβό. Ένα 7,5. 7,5, Λοιπόν, πολύ καλό γευστικά. Γευστικά θα βάλω εγώ ένα 8. Λόγω τιμής όμως. 8. Γευστικά. Γευστικά, λόγω τιμής όμως πέφτει. Θα βάλω εγώ ένα 7. Να αυστηρός. Ένα 7. Εκεί 7,5 είναι. Αυτό. Χαιρετίσματα από την Αντίπαρο. Φιλιά. Τα με γαμάτα. Τα λέμε στο επόμενο food review. Ναι, ή drink review. Subscribe, like, comment, καμπανάκι. Όλα. Share. Share, όλοι. Θα τα πούμε. Φιλάκια. Bye bye.